I left my heart. Οι πιο αιθέριες κλασικές μελωδίες όλων των εποχών τώρα μπορούν να γίνουν δικές σας. Magic Moment. Μια μαγική κασετίνα. 94 αυθεντικά αριστουργήματα. Magic Moment. Αυτή την κασετίνα αποκτήστε την. Σας ανήκει. Βάλτε στη ζωή σας πραγματικά μαγικές στιγμές. Magic Moments. Με τη μοναδική σφραγίδα ποιότητας του Compact Disc Club. Μόνο στο 6888 888.